ευχές από συγγενείς και φίλους. Καλησπέρα από την Αθιένου. Αγαπημένη μου Στάλο, με αφορμή την αφιπηρέτηση σου θα ήθελα να πω από καρδιάς ένα ευχαριστώ, ένα ειλικρινές ευχαριστώ, γιατί νομίζω το κατανοούν όλοι και το γνωρίζουν ότι η πορεία σου στα νηπιαγωγεία δεν ήταν απλώς επαγγελματική. Ήταν πορεία ζωής, γεμάτη αγάπη, φροντίδα, αφοσίωση στα παιδιά, στους συναδέλφους και στην κοινότητα. Με την παρουσία σου στο νηπιαγωγείο Αθιένου συνέβαλες ουσιαστικά στην ανάπτυξη της εκπαίδευσης στην περιοχή, αλλά και στη διαμόρφωση ενός ζεστού, ενός δημιουργικού και ανθρώπινου περιβάλλοντος, πολύτιμου για την τρυφερή, ευαίσθητη και καθοριστική προσχολική ηλικία. Όλες και όλοι εμείς που είχαμε την ευκαιρία να συνεργαστούμε μαζί σου με οποιοδήποτε τρόπο, αλλά κυρίως οι άνθρωποι του νηπιαγωγείου έχουν και είμαι βέβαιη ότι θα έχουν πάντα να πούν τα καλύτερα για το έργο σου. Ένα έργο με αμέτρητες στιγμές, όμορφες αλλά και δύσκολες. Όμως το έργο σου δεν ήταν απλά η δουλειά σου, το επάγγελμα του σου ήταν ένα λειτουργήμα, το οποίο υπηρέτησες με ζήλο από την πρώτη στιγμή μέχρι και την τελευταία, με υπευθυνότητα, προσήλωση, αλλά πάνω απ' όλα με ανθρωπιά και μια μεγάλη αγκαλιά που άνοιξες για όλα τα παιδιά όλα αυτά τα χρόνια. Σου εύχομαι από καρδιάς να απολαύσεις αυτή τη νέα φάση της ζωής σου με υγεία, ξεκούραση, όμορφες στιγμές με την οικογένεια και τους αγαπημένους σου. Ξανά σε ευχαριστούμε για όλα. Δήμαρχος Αθιένου, είναι με μεγάλη χαρά που αναφέρομαι στην αγαπητή διευθύντρια του Δημόσιου Νηπιαγωγείου μας, την κυρία Στάλο Κώστας-Κούρου, η οποία έφτασε πλέον ο χρόνος που θα παραδώσει τα ενία και θα αφοσιωθεί στην οικογένεια της. Πραγματικά 42 χρόνια υπηρέτησε τα σχολεία μας με έναν τρόπο που η ίδια ξέρει, καλοσύνης και βοήθειας προς τα παιδιά. Της εύχομαι ό,τι καλύτερο στη συνέχεια της ζωής της και την ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα πρόσφερε όλα αυτά τα χρόνια. Στην αγαπημένη μας κυρία Στάλο, η οποία συμπληρώνει 42 χρόνια υπηρεσίας ως Διευθύντρια Προδημοτικής, θέλω να της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα αυτά που προσέφερε στα παιδιά της Αθιένου και να της ευχηθώ ολόψυχα καλή συνταξιοδότηση, καλή ξεκούραση και κάθε προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Σε ευχαριστούμε κυρία Στάλο. Κυρία Στάλο, είμαι βαθιά συγκινημένη που σήμερα ως πρόεδρος της Σχολικής Εφορίας Αθιένου μιλώ με αφορμή τη συνταξιοδότησή σου. Ήσουν παρούσα στα πρώτα μου βήματα ως μαθήτρια. Έφτιαξες για μένα την πρώτη γέφυρα, μικρή αλλά την πιο σημαντική πιστεύω, για να περάσω στην αντίπερα όχθη. Η αγάπη σου για τα παιδιά και το χαμόγελο σου συνέχισαν να σε συνοδεύουν και όταν συνεργαστήκαμε μετέπειτα στο Δημόσιο Νηπιαγωγείο Αθιένου, εσύ ως διευθύνουσα και εγώ ως ειδική δασκάλα. Εύχομαι λοιπόν να έχεις πάντοτε την υγεία σου, να έχεις οικογενειακή ευτυχία και γαλήνη και κάθε επιτυχία σε οτιδήποτε νέο σχεδιάζεις. Στάλο μας καλή, σου ευχόμαστε μαζί, χαρά, υγεία και πάντα γελαστή. Καλή αφιπηρέτηση. Την αγάπη μας καλίτσα μου. Στάλο μου καλή μου άκουμε. Τώρα αρχίζει η ζωή. Ζήσε, ζήσε, ζήσε. Φιλιά πολλά, να περνάς όμορφα. Κυρία Στάλο μου, έμαθα ότι αφιπηρετείς και είπα και εγώ να στείλω τη δικιά μου ευχή για μια πολύ όμορφη ζωή, τώρα που θα είσαι σπίτι, να χαρείς το σπίτι σου, να χαρείς την οικογένεια σου, να χαρείς τους δικούς σου ανθρώπους, να ξεκουραστείς, γιατί πραγματικά σου αξίζει, όπως αξίζει βεβαίως και σε κάθε άνθρωπο, μετά από τόσα χρόνια εργασίας, δεν ξέρω πόσα χρόνια, αλλά φαντάζομαι για να αφιπηρετήσεις και διευθύντρια, κάτι τέτοιο να άκουσα. Να είσαι καλά, την αγάπη μου, και βεβαίως να μας παρακολουθείς καθημερινά τώρα που θα είσαι σπίτι. 9:30 το πρωί, παρεούλα. Αγαπημένη μου Στάλο, τώρα που βγαίνεις στην συνταξιοδότηση, να θυμάσαι κάτι πολύ βασικό. Την αγάπη που έχεις εισπράξει από όλα αυτά τα παιδιά τόσα χρόνια, αλλά και την αγάπη που πρόσφερες εσύ σε αυτά τα παιδιά. Και πίστεψε με, η αγάπη είναι ό,τι πιο σημαντικό, ακόμη περισσότερο και από την μάθηση.
Σου εύχομαι να περάσεις από εδώ και πέρα τη ζωή σου όπως εσύ η ίδια θέλεις. Με αγάπη, Κώστας Χινιού ή αλλιώς ο Νικολάκης σας. Μια καλησπέρα να πω σούλους μαγεστιστάλων και που τα βάθη της καρδιάς τούν την ευχή θα βάλω. Αφού αφιπηρέτησες που πέρασαν τα χρόνια, πέμπω στον πλάστη μια ριτζάν, να έχεις μια σύνταξη γλυκιά με τα παιδιά και αγκόνια. Ό,τι καλύτερο εύχομαι. Κυρία Στάλο μου, εδώ ο Ιάκωβος, ο καλός σας φίλος. Σου εύχομαι καλή συνταξιοδότηση, να ξεκουραστείς επιτέλους για όλα αυτά τα χρόνια που δούλεψες σκληρά, σαν δασκάλα, σε όλα αυτά τα μωρά και τους έμαθες τόσα πολλά πράγματα, πώς να είσαι σωστός άνθρωπος, σωστός χαρακτήρας, γιατί ξέρω ότι και εσύ ίδια είσαι πολύ σωστός άνθρωπος και χαρακτήρας. Λοιπόν, πολλά φιλιά από μένα και ελπίζω να σας δω σύντομα. Κυρία Στάλο μου, χρόνια πολλά, χρόνια όμορφα, χρόνια καλά, χρόνια ήρεμα, με ό,τι εσείς επιθυμείτε. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι και εγώ μέρος όλων αυτών των ευχών. Σας εύχομαι έτσι να χαλαρώσετε, να ηρεμήσετε και να περνάτε όμορφα με τους αγαπημένους σας. Από την εκπομπή Αλφα καλημέρα από όλους τους συντελεστές και από μένα προσωπικά τις καλύτερες μας ευχές, την αγάπη μας. Κυρία Στάλο μου, σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, έτσι να είναι η συνέχεια υπέροχη μετά από έναν κύκλο που κλείνει. Το επόμενο που ανοίγει να είναι ακόμα πιο όμορφο για εσάς. Και ακόμα πιο δημιουργικό. Καλή αφιπηρέτηση. Και ακόμα πιο ευτυχισμένο. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα στην Αθιένο από την όμορφη Κρήτη. Κυρία Στάλο, είμαι σίγουρος ότι έχετε δουλέψει πάρα πολύ σκληρά όλο αυτό το διάστημα. Τώρα απολαύστε τη ζωή σας με όμορφα χρώματα ελπίδας και διασκεδάστε με οτιδήποτε άλλο εκτός από τη δουλειά. Πολλά φιλιά σε όλους και θα τα πούμε σύντομα από κοντά. Καλό σας βράδυ.